Σκεφτείτε, θα μπορούσατε ποτέ με ένα και μόνο εργαλείο να βιδώσετε τουλάχιστον 8 διαφορετικούς τύπους βίδας? Τώρα μπορείτε, με το μαγικό καρυδάκι που σας παρουσιάζει η Entry. Απαραίτητο εργαλείο στο αυτοκίνητο, στη μοτοσικλέτα, για αμέτρητες εργασίες στο σπίτι. Γιατί να κουβαλάτε ολόκληρο βαλιτσάκι με εργαλεία όταν μπορείτε να το έχετε στη τσέπη σας, στη ζώνη σας, στη μηχανή σας ή στο ποδήλατό σας? Το μυστικό του είναι σε αυτή τη μεταβλητή επιφάνεια με ελαττήρια που του επιτρέπουν να προσαρμόζεται σε βίδες κάθε σχήματος και διάστασης. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να το προσαρμόσετε σε κάθε είδους βίδα και να βιδώσετε. Προσέξτε, κανονικά για να κάνετε τη δουλειά σας θα πρέπει να έχετε ένα ολόκληρο σετ και κάθε φορά να αλλάζετε ανάλογα με τη βίδα που πρέπει να βιδώσετε. Με το μαγικό καρυδάκι δεν ψάχνετε, δεν αλλάζετε καρυδάκι. Είναι κατάλληλο σε αμέτρητες περιπτώσεις, για ελαφριές ή βαριές δουλειές. Αντέχει μέχρι και 150 λίμπρες ή 68 κιλά ροπής. Γιατί να πονάτε βάζοντας δύναμη όταν μπορείτε να το κάνετε εύκολα και απλά? Χρησιμοποιείτε παντού και τώρα μπορεί να γίνει δικό σας με 39,90 €. Δεν τελειώσαμε όμως εδώ. Μαζί θα σας δώσουμε δώρο μια καστάνια και τον αντάπτορα για να προσαρμόζετε το μαγικό καρυδάκι σε οποιοδήποτε βιδολόγο. Και όλα αυτά μόνο με 39,90 € εάν τηλεφωνήσετε στον αριθμό που βλέπετε στην οθόνη σας. Είναι άλλη μια προσφορά της εταιρείας Entry.